Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, αν θέλεις. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επίσης, κάνε το σχολιασμό σου, πάτα το hype σου εκεί στα σχόλια. Χαίρομαι όταν γράφετε αν σας ταιριάζει το άνοιγμα, τέλος πάντων να βρίσκετε κοινά στοιχεία κτλ. Έτσι για να έχουμε και λίγο αλυσφαίριση που λέμε. Λοιπόν, για πάμε να δούμε το σημερινό μας θέμα ποιο είναι. Για να δούμε ποιο είναι το σημερινό μας θέμα. Για να δούμε παιδιά τι γίνεται σήμερα. Με τα 5 πεντάκτηνα δείχνει ότι υποφέρεται σε ό,τι αφορά, νιώθετε μοναξιά βασικά. Νιώθετε πάρα πολύ μοναξιά και εγκατάλειψη από ένα άτομο που σας άφησε παγωμένους. Η λέξη που βγάζει αυτή η κάρτα είναι παγωμένης, παγωμάρα. Περνάτε κάπως, έχετε επιμονή, παλεύετε για μία κατάσταση, αλλά το πρόβλημα είναι ότι είστε κάπως απομονωμένοι, μένετε μόνοι σας ή κλειστήκατε στον εαυτό σας. Είναι ένα σταύρος εδώ. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Ότι για παρατεταμένο χρονικό διάστημα έχετε ένα κόλλημα, μην παρεξηγείτε τη λέξη, και λέτε παράδειγμα τώρα, δεν θα έρθει αυτό το άτομο, αλλά δεν μπορώ να το ξεχάσω. Δεν είναι σωστό να το λέτε έτσι. Ή θα περιμένετε κάποιον και να ζείτε την καθημερινότητά σας μια χαρά, ή θα αποφασίσετε να ελευθερώσετε μια κατάσταση, γιατί αυτή η ενέργεια που έχετε τώρα είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να σας συμβεί, γιατί αυτό είναι που παρατείνει την κατάσταση. Δηλαδή απομονωμένοι και δεν έχετε καμία διάθεση για τίποτα, άρα όλα αυτά που είναι να έρθουν δεν έρχονται γιατί δεν έχετε τη διάθεση εσείς να έρθουν. Δεν τα πιστεύετε, φοβάστε, ό,τι τέλος πάντων ο καθένας μας ό,τι έχει στο μυαλό του. Με τα 5 ξύφη η αλήθεια είναι, λέτε εδώ ότι έχω δώσει πάρα πολλές μάχες, εδώ έχω έναν υδροχό, για όλα τα ζώδια ισχύει έτσι, απλά βλέπουμε τις ενέργειες των ανθρώπων, που σημαίνει με τον υδροχό ότι είστε σε μια κατάσταση που αυτό το άτομο σας έκανε κάτι σαν bullying. Γενικά βιώνετε, λέει, πολύ επιθετικότητα από τον κόσμο γύρω σας, γι' αυτό και απομακρυνθήκατε 5 πεντάκτηνα, 5 ξύφη, μια συνεχόμενη μάχη που λέτε ότι όλο αυτό είναι άδικο και θα συμφωνήσω μαζί σας. Επίσης λέτε ότι εγώ θέλω να νικήσω εδώ πέρα. Κοίταξε, αυτός που παλεύει, δηλαδή αυτός εδώ με τα 5 ξύφη στο τέλος νικάει. Αλλά δεν σταματάει και δεν έχει αυτό το στυλ που σου είπα πριν. Δεν ξέρω, περιμένω, δεν μπορώ να το ξεχάσω, αλλά περιμένω. Όχι, έτσι δεν μπορείς να νικήσεις. Με τα 4 πεντάκτηνα λέει γίνε πιο... Νιώσε πιο ασφάλεια με σένα. Γίνε λίγο, δηλαδή ξοδεύεις πολύ το συναίσθημά σου, σε νοιάζει τι θα πει ο οποιοσδήποτε και είδες τελικά ότι σε όποιον έδωσες κάποια αξία σε πλήγωσε. Άρα μάζεψε λίγο το συναίσθημά σου, γίνε πιο συντηρητικός, πιο συντηρητική και εάν πιστεύεις, που εδώ έτσι λέει ότι αυτή η επένδυση συναισθηματική που έχεις κάνει έχει κάποιο μέλλον. Απλά βλέπω εδώ πέρα και έναν ακόλουθο ξυφών που θα μπορούσε να είναι μικρότερης ηλικίας από τη μία ή πολύ ανώριμος να διαχειρίζεται τα πράγματα και δεν προσαρμόζεται στις κατάλληλες συνθήκες. Μέχρι τώρα δεν προσαρμοζόταν για να καταφέρετε να είστε μαζί. Γενικά δείχνει ένα άτομο πάρα πολύ πνευματώδη, να το παίζει πνευματώδης χωρίς να είναι από την άλλη. Όταν βγαίνει ακόλουθος υπάρχει λίγο μια περίεργη κατάσταση.
Κάτι άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι όλα αυτά γίνονται για δική σου γνώση, έτσι, και ο ακόλουθος Ξυφών το ίδιο λέει. Και επίσης περιμένουμε μία επικοινωνία από αυτό το άτομο, από την οποία τι σου λέω, ότι δεν ξέρουμε πώς θα την κάνει, δεν θα σου πει ευθέως ότι ξέρεις εγώ θέλω να γυρίσω και τέτοια, όχι. Θα την κάνει, είπαμε, με έναν τρόπο που θα μας μπερδέψει λίγο. Για πάμε να δούμε. Ο κόσμος, ωραία. Μία κάρτα η οποία μας λέει ότι σιγά σιγά πάει να ολοκληρωθεί μία ενέργεια. Ένα σταύρος εδώ, ένα λιοντάρι εδώ, ένας υδροχός εδώ, ένας σκορπιός εδώ, είναι πολλά τα ζώδια. Είστε σε ένα ταξίδι, λέει, το οποίο τώρα πάει να εκπληρωθεί, να κλείσει ένας κύκλος, και αυτό που θέλετε να γίνει, να γίνει. Έχετε κάνει και κάτι σαν τάμα εδώ και δείχνει σε αυτή την τράπουλα ότι είναι η ώρα να γίνει, γιατί έχετε εκπληρώσει και τα δύο τάματά σας. Μάλιστα, πολύ ωραία ενέργεια. Εξέλιξη λοιπόν, έχουμε μία εξελίξεις εδώ, χαμός. Και αυτή η εξέλιξη, αυτή η ισορροπία που θα έρθει, βλέπεις εδώ, δεν ξέρω αν έχει να κάνει και με το εξωτερικό. Ο κόσμος, είπαμε, είναι μία κάρτα που έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Μπορεί ο πατέρας σας να είχε κάποια σχέση με το εξωτερικό. Ο πατέρας του ανθρώπου σας ενδιαφέρει. Γενικά δείχνει κινήσεις προς το εξωτερικό, ή μπορεί να θέλετε να φύγετε ή να έρθει κάποιος από εκεί. Το θέμα μας λοιπόν είναι ότι μια ευχή σου εκπληρώνεται. Ήρθε η ώρα να εκπληρωθεί βασικά. Με τον υπότι νερού δείχνει ότι, ότι αυτός ο άνθρωπος έχει συναισθήματα για σένα, έχει και πάρα πολλά συναισθήματα κιόλας, και το βλέμμα αυτού του ανθρώπου είναι πολύ ιδιαίτερο. Έχω αναφερθεί αρκετές φορές που λέω παράδειγμα τα ζώδια του νερού, ειδικά τους ιχθύς, τους αναγνωρίζεις από το ιδιαίτερο σχήμα των ματιών τους. Είναι πιο σκιστό, πιο αμυγδαλωτό, με ιδιαίτερο μπλε χρώμα οι περισσότεροι, ή καστανό μελί. Γενικά αυτό το άτομο έχει πολύ έντονο βλέμμα, δηλαδή σου μιλάνε τα μάτια αυτού του ανθρώπου, και αυτή τη στιγμή εμένα μου λένε ότι αυτός ο άνθρωπος σε φαντάζεται, σε σκέφτεται, έχει την ιδεαλιστική ενέργεια, ότι πιστεύει, ρε παιδί μου, έχει μια ευαισθησία ότι θα είστε μαζί. Το πιστεύει. Όμως τι γίνεται τώρα εδώ? Εδώ έχουμε ένα θέμα ότι δεν, είπαμε, με τον ακόλουθο Ξυφών δεν θα το κάνει ο ίδιος. Αυτό βγαίνει εδώ και 3 μήνες. Και η αλήθεια είναι, πάλι ακόλουθος, μάλιστα. Όχι, συγγνώμη, εδώ δείχνει λοιπόν ότι θέλει να έρθει πολύ πολύ ισορροπημένος με τον βασιλιά πεντάκτηνων, θέλει να έρθει με εμπιστοσύνη σε εσένα, να νιώσεις ασφάλεια. Το πιο σημαντικό για αυτόν είναι να νιώσεις ασφάλεια, και από ακόλουθος Ξυφών φτάνει να γίνει βασιλιάς πεντάκτηνων τώρα. Αυτό μιλάμε ότι θα προστατεύσει αυτό που θα κτίσετε ξανά μέχρι εκεί που δεν πάει, και θα σου δίνει με αυθονία το συναίσθημά του, έχοντας την εξής ενέργεια, ότι εσείς είστε το λιμάνι του, είστε ο άνθρωπός του. Καταπληκτικός γονιός θα γίνει και σύντροφος σύζυγος. Κάτι άλλο που έχει πολύ καλό αυτός ο βασιλιάς είναι ότι ό,τι πιάνει γίνεται χρυσό. Εκπαιδεύτηκε τόσο καλά ή εκπαιδεύεται τόσο καλά στη ζωή του, που έχει πολύ καλά αποτελέσματα σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά του, και με τον άσο των κυπέλων. Εντάξει, τώρα εδώ πέρα μιλάμε για συναισθήματα. Πάρα πολλά συναισθήματα, ξανά από την αρχή. Αυτό λέει. Να το κάνουμε ξανά από την αρχή, να ζήσουμε ξανά αυτά που αφήσαμε στη μέση, ίσως, δεν ξέρω. Κάτσε τώρα, γιατί δεν μου φτάνει ο χώρος, οπότε θα τις μαζέψω, τις πάω πιο πέρα την τράπουλα. Για να δούμε λοιπόν ξανά από την αρχή την αγάπη μας, και πολύ σύντομα με την κάρτα της κρίσης ήρθε η ώρα να ακούσετε αυτή την υπέροχη μελωδία, τη φράση «Ήρθε η ώρα να γυρίσω κοντά σου». Μια πάρα πολύ ωραία ενέργεια, η κρίση. Τελικές αποφάσεις λοιπόν έχουν πάρθει από το σύμπαν,
για να καταφέρετε να είστε μαζί. Αυτό θα γίνει με απόλυτο τρόπο, γιατί εσείς το ζητήσατε αρχικά, εσείς παλέψατε, εσείς παλεύετε. Γίνεται μία αφύπνιση εδώ και αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, παιδιά, σε μία μέρα. Επειδή το αναφέρετε συχνά, πώς θα γίνει, θα γυρίσει γρήγορα αυτό κτλ. Αυτό θέλει το χρόνο του και η κάθε περίπτωση είναι μοναδική, που πρέπει να βάλεις πολλά στοιχεία για να δεις εάν είναι να έρθουν αύριο, μεθαύριο. Άσε που το χρόνο τώρα στα ταρό, εντάξει, είναι λίγο περιορισμένο να σου το πω, αλλά το θέμα είναι ότι παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο. Το μεγαλύτερο ρόλο παίζει το αν το πιστεύω. Το μεγαλύτερο ρόλο είναι η δύναμη του μυαλού, έτσι το έχουμε πει άπειρες φορές. Λοιπόν, αυτή η κρίση εσείς έχετε ζητήσει από το σύμπαν να σας βοηθήσει, από τον αρχάγγελό σας, από ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή, τα πνεύματά τους. Δημιουργήσατε λοιπόν μια ενέργεια τέτοια και αυτή η κάρτα μας λέει ότι μαζί με τον κόσμος και κρίση, έχουν σχεδόν την ίδια ενέργεια αυτές οι κάρτες, και οι δύο κάρτες μας μιλούν για αποφάσεις τελικές που πήρε το σύμπαν από εκεί που έχετε ζητήσει βοήθεια. Πήρε λοιπόν απόφαση το σύμπαν να σας βοηθήσει και να σας το ενημερώσει, να γίνει κάποια κίνηση λοιπόν πάρα πολύ γρήγορα. Και με τα 9 πεντάκτηνα, αυτό ακριβώς έλεγα λίγο πριν, εκπαιδευτήκατε για αυτό το πράγμα. Εκπαιδευτήκατε λοιπόν όλο αυτό το χρονικό διάστημα, αυτή είναι η λέξη κλειδί, για να έρθει αυτό το άτομο στη ζωή σου σαν επανασύνδεση, που σημαίνει ότι βρισκόμαστε τώρα σε μια κατάσταση γρήγορης εξέλιξης, να σου το πω έτσι. Εντάξει, πολύ γρήγορης εξέλιξης. Λοιπόν, άρα έχουμε επανασύνδεση. Ένα. Δεύτερον, έχουμε την ενέργεια του, πώς το λένε, έχουμε την ενέργεια ότι θέλει να έρθει αυτό το άτομο κοντά σου και εσύ έχω την ενέργεια ότι έχεις εκπαιδευτεί για να το καλέσεις με το σωστό τρόπο, να σου το πω έτσι. Αυτή τη στιγμή είναι ο σωστός τρόπος και χρόνος. Και αφού είμαστε στο σωστό τόπο και χρόνο, με τη Βασίλισσα Ξυφών βάζετε τα όρια, πολύ σημαντικό. Βάζετε λοιπόν τα όρια σας εδώ. Γιατί όμως τώρα? Γιατί όταν θα φύγετε από τα 5 πεντάκτηνα που λέγαμε στην αρχή, θα γίνετε πιο επικοινωνιακά, θα έχετε πιο σωστή αντιμετώπιση. Μάλιστα. Και έτσι και σωστά όρια θα βάλετε και αντικειμενικά θα μιλήσετε, δηλαδή έχετε πάρει τώρα τις αποστάσεις σας και ξέρετε ακριβώς τι φταίει όταν θα γίνει αυτή η διαδικασία, ξέρετε ακριβώς ποιο ήταν το πρόβλημα, άρα το μελετήσατε τόσο καιρό. Είστε τιμοπόλεμες με την καλή την έννοια όμως, δηλαδή ότι λέτε ότι εγώ θέλω το δίκιο, είμαι έντιμος άνθρωπος, είμαι ανοιχτό βιβλίο, θα τα πούμε όλα για όλα, ανοιχτά, ξεκάθαρα μεταξύ μας. Και με τον άσο των πεντάκτηνων, από 2 άσους μου βγάλατε, με τον άσο των πεντάκτηνων θα μιλήσετε για σταθερότητα, αλλά όχι μόνο εσείς, γιατί είπαμε ότι αυτό το άτομο θέλει οπωσδήποτε να έρθει σαν βασιλιάς πεντάκτηνων που θέλει πραγματικά να σου προσφέρει τα πάντα και να έχει αυτό όλο μακροπρόθεσμη ενέργεια, και γιατί το οραματίζεται και αυτό το άτομο, όχι μόνο εσύ, και όλο αυτό θα ανέβει ενεργειακά πολύ, θα πάει σε ένα άλλο επίπεδο η σχέση και θα καταλάβεις τότε τι είναι το καρμικό. Ήδη αρχίζεις και το καταλαβαίνεις, αλλά όταν θα συναντηθείς με αυτό το άτομο και δεις τις αλλαγές που έχουν γίνει, θα πεις «Όπα, άξιζε τον κόπο αυτή η αναμονή». Μάλιστα. Και η βασίλισσα νερού τώρα εδώ, 2 βασίλισσες,
βγαίνει κάτω από τον άσο της, παλεύει για την αγάπη αυτή η βασίλισσα. Μπαίνουμε στο Σκορπιό σιγά σιγά. Η βασίλισσα νερού βέβαια έχει την ενέργεια του καρκίνου, αλλά είναι νερό. Οπότε μπαίνουμε σε μια ενέργεια πολύ δημιουργική σε ό,τι αφορά την αγάπη. Αυτή η βασίλισσα λοιπόν λέει ότι ενδιαφέρεται ακόμα για αυτόν τον άνθρωπο, ποτέ δεν σταμάτησε και έχει κάνει και πολλές υποχωρήσεις. Τώρα λέει χρειάστηκε να θεραπεύσει τον εαυτό της και ξέρει ότι αυτός ο άνθρωπος χρειάζεται υποστήριξη. Τον υποστήριξες και στο παρελθόν, αλλά τώρα κάπως θα τον ξαναυποστηρίξεις, αλλά με διαφορετικό τρόπο, γιατί θα σε υποστηρίξει και ο ίδιος. Βασίλισσα νερού λοιπόν, πολύ μεγάλη υπομονή και αυτή, και σίγουρα αυτή η βασίλισσα διαισθάνεται ότι είναι καρμικό, το καταλαβαίνει. Περισσότερες βασίλισσες ασχολούνται πολύ ιδιαίτερα με τις ενέργειες. Τα ταρό, αστρολογία και όλα αυτά έχουν έτσι λίγο με το μεταφυσικό τους, τραβάει αυτό το πράγμα πέρα από το καλλιτεχνικό. Και ξανά από την αρχή, παίρνοντας λοιπόν την απάντηση του σύμπαντος ότι ναι, σας επιτρέπω να είστε μαζί. Έχει μια σημασία η λέξη επιτρέπω, γιατί στο παρελθόν ήσασταν κακοποιητικοί ο ένας απέναντι στον άλλον. Με τον ανόητο λοιπόν ξεκινάμε τώρα με άλλου είδους εμπειρίες και δεν πέφτουμε στο κενό, δεν πέφτουμε στον γκρεμό. Δεν πρόκειται να ξανακάνουμε τα ίδια λάθη και να πέσουμε στα ίδια μας τα λάθη. Τι άλλο μας λες? Με τα 3 κύβελα, πολύ ωραία ενέργεια. Μας λες ότι μεγάλη γιορτή, μεγάλο κοινωνικό γεγονός αυτή η επιστροφή. Θα μοιραστείς τη χαρά σου, αλλά πρόσεξε, έτσι, πάντα στο λέω αυτό, πρόσεξε, τη χαρά μας, με τη χαρά μας δεν χαίρονται όλοι, οπότε σιγά σιγά πάντου. Θα τη μοιραστείς λοιπόν τη χαρά σου και ξεκινάει ένας άλλος κύκλος τώρα πια, κοινωνικός, κοινωνικά αποδεκτός για κάποιους, ενώ στο παρελθόν δεν ήταν η σωστή στιγμή για την δική σας ενέργεια, κάτι συνέβαινε που δεν ήταν, λέει, ο σωστός χρόνος κοινωνικά για να είστε μαζί. Με τους 10 ράβδους θα τα βάλετε κάτω και θα πείτε ότι για αυτό το χωρισμό δεν αντέχετε άλλο και θα πρέπει να λυθούν τα θέματά σας, θα πρέπει να διορθωθούν και το έχετε πολύ μεγάλο βάρος, ειδικά το αγόρι το έχει πάρα πολύ μεγάλο βάρος και λέει ότι αναλαμβάνω την ευθύνη και θα κάνω την προσπάθειά μου για να πάρω και τη δική σου κούραση από πάνω σου, γιατί καταλαβαίνω με τα λάθη μου ότι δεν αντέχεις και εσύ άλλο, δηλαδή είσαι και εσύ στα όρια σου. Σημαντικό. Για να δούμε τι άλλο λέτε. Μάλιστα. Και με τους 6 ράβδους ήρθε η ώρα να νιώσεις εξαιρετικά περήφανη για σένα, γιατί παρόλες τις δυσκολίες, είπαμε πριν ότι θα το ανακοινώσετε και δημόσια και θα γίνει και γνωστό σε όλους μας και θα χαρούμε κιόλας, και αυτό θα έρθει, αυτή η επανασύνδεση θα φέρει σε αυτό το ζευγάρι μία δέσμευση, μία ανταμοιβή που θα νιώσετε πραγματικά περήφανοι για σας, για το πώς καταφέρατε αυτή την αρνητική ενέργεια να την κάνετε θετική ενέργεια. Εκεί που ήταν όλα αρνητικά και δεν λυνότανε τίποτα, το γυρίζετε όλο και γίνεται θετικό. Πολύ περηφάνεια για τον εαυτό σας και έχετε δίκιο και θα σας αναγνωρίσει αυτό το άτομο πολλά στοιχεία που έχετε εσείς. Τα πάρα πολλά στοιχεία λοιπόν που έχετε, που είναι το πάθος σας, όταν έχετε την πίστη μέσα σας, το πάθος σας, αυτό που δεν σταματάτε όταν νιώθετε αδικία μέχρι να δικαιωθείτε. Απλά θυμάμαι, σου λέω συνέχεια σε όλο το άνοιγμα, τα 5 πεντάκτηνα που είστε τώρα πεσμένοι, και ενώ δείχνει για το μέλλον σας τέτοια ισχυρή ενέργεια, δες λίγο πως είστε. Δες λίγο, είναι αυτές οι 2 κάρτες μαζί, 10 ράβδοι σε απόλυτη απόγνωση και οι 6 ράβδοι που είναι η μεγάλη νίκη. Άρα είστε ένα κλικ για να το γυρίσετε, και άρα αυτό που πρέπει να κάνετε είναι με τα 9 πεντάκτηνα να εστιάσετε σε εσάς. Και με την κάρτα του θανάτου, του Σκορπιού που αναφέρθηκα πριν, στη βασίλισσα νερού, δεν είχε βγει ο Σκορπιός, βγήκε τώρα.
μας λέει ότι πραγματικά ήρθε η ώρα της μετάβασης, της αλλαγής, της αναγέννησης, φοίνικας, έτσι. Ήρθε η ώρα που προχωράμε μόνο μπροστά, αφήνοντας πίσω οτιδήποτε ήταν λάθος και ξεκινάμε από το 0, 2 κάρτες σχεδόν, όχι σχεδόν, η ίδια ενέργεια έχουν, περίπου, από την αρχή. Σε ένα ταξίδι ζωής άλλο, δηλαδή θα μεταφερθείτε, μπορεί να κάνετε και άλλο είδους δουλειά τώρα ή το άτομο που θα έρθει μπορεί να κάνει κάτι άλλο, ίδια άλλη δουλειά, να μην είναι όπως ήταν στο παρελθόν. Γενικά μιλάμε για ριζικές αλλαγές. Δεν ξέρω αν σας έχει τύχει να κλείσετε κύκλους, δηλαδή να ήσασταν σε μία κατάσταση, να βρεθείτε τώρα, να βρεθήκατε σε μία άλλη κατάσταση. Δηλαδή μπορεί να πουλούσατε λουλούδια και τώρα να γίνετε γραμματέας παράδειγμα. Μιλάμε για ριζικές αλλαγές, να κάνετε καινούργια πράγματα. Αλλαγμένοι και οι δύο. Και με τα 6 ψήφοι, παίρνοντας τα μαθήματα και αποδέχοντας τα μαθήματα του παρελθόντος, προχωράτε σε ηρεμία, σε απόλυτη ηρεμία. Μετακινήστε λοιπόν, το ξαναλέω, κινήσεις με τον κόσμο, εξωτερικό, εσωτερικό, κινήσεις κοντά σε θάλασσα, αλλά εδώ εάν υπήρχε ένα τρίτο πρόσωπο, ερωτικό, δείχνει ότι μετανιώνει πάρα πολύ, παίρνει και αυτό τα μαθήματά του. Αυτό είναι το θέμα, όλοι τα παίρνουν τα μαθήματά τους εδώ και τα αποδέχονται τα μαθήματά τους, γιατί ξέρουν ότι άμα δεν τα αποδεχτούν και να ζητήσουν συγγνώμη, ότι θα έχουν πολύ περίεργες συνέπειες. Όποιο άτομο λοιπόν σας έκανε κακό, εδώ δείχνει να μετανιώνει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν είναι υποχρεωτικό και όχι υποχρεωτικό, δεν είναι σωστό να θέλεις εσύ να πάθει κάποιος κάτι κακό. Αυτό είναι ο θυμός του σκορπιού που ξέρεις δεν ξεχνάει ποτέ ο σκορπιός και δηλητηριάζεται, ξέρεις όταν δεν του γίνεται αυτό που θέλει, αυτό δηλητηριάζεται. Μην το κάνεις αυτό στον εαυτό σου. Βγάλ' το από μέσα σου, γιατί είπαμε ότι η κάρτα της δύναμης δεν βγήκε βέβαια, αλλά η κάρτα της δύναμης είναι η καλοσύνη. Αυτό είναι η μεγάλη δύναμη δική σου και γι' αυτό θα κερδίσεις, όχι για κανέναν άλλο λόγο. Όχι επειδή μάκρυνες τα μαλλιά, καταλαβαίνεις, θα νικήσεις γιατί έχεις ειρήνη μέσα σου και είσαι καλός άνθρωπος. Ακολουθείς το καλό. Τέλος πάντων, αυτά τα γλυκανάλατα μπορεί να μην σου αρέσουν όταν τα λέω, αλλά για μένα είναι τα πιστεύω μου και γι' αυτό το λέω συνέχεια. Συνέχεια δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν το έχω πει. Γιατί αυτό θέλω να κρατήσεις από όλα τα ανοίγματα. Γιατί επανασυνδέσεις θα γίνονται, θα ξαναγίνονται, δεν είναι εκεί το πρόβλημά μου. Λοιπόν, κεντρική σου κάρτα ο Άσος Πεντάκτηνων. Άρα αυτή η επανασύνδεση και η νίκη θα έχει σταθερότητα. Αυτό κρατάμε. Βασίλισσα Ξυφών, Βασίλισσα Νερού. Μια πάρα πολύ ευαίσθητη βασίλισσα, η οποία τώρα θα βάλει και κάποια λογική μέσα στο συναίσθημά της, γιατί αυτή μια ζωή είναι μόνο συναίσθημα και όχι λογική. Δεν τα... να σε βοηθήσω, να σε βοηθήσω, να βοηθήσω σένα, να βοηθήσω σένα, να βοηθήσω σένα και τη λογική, την πρακτική πλευρά των πραγμάτων δεν τη βάζει. Επίσης τα κορίτσια μπορεί να έχετε διαζύγιο επάνω σας, να είναι ρε παιδί μου, όχι με αυτόν, μπορεί και με αυτόν, αλλά για τα κορίτσια δείχνει ότι μπορεί να έχουν διαζύγιο. Κάτι άλλο που θα σου πω είναι ότι τώρα πια θα γίνεις πιο ανεξάρτητη. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό για μια γυναίκα. Θα γίνεις λοιπόν ανεξάρτητη και το δίκιο σου, γιατί η Βασίλισσα Ξυφών είναι ζυγός και φεύγει από τη Βασίλισσα ζυγό και πάμε του ζυγού και πάει τη Βασίλισσα του Αέρα που είναι ζυγός, συγγνώμη, μπέρδεψα, αλλά δεν μπορώ να το σταματήσω τώρα το βίντεο. Φεύγει λοιπόν από αυτή τη Βασίλισσα και πάει στη Βασίλισσα του Νερού, Σκορπιός. Πιο πολύ, πιο ωραία δεν μπορεί να σου το πει. Πολύ ωραία τα βγάζει τις κάρτες αυτές που πρέπει να βγάλει. Με την Βασίλισσα λοιπόν των Ξυφών που έβαλε στη λογική κάτω, είδες ότι έχω κάνει και εγώ λάθη, λες. Πολύ σημαντικό και αυτό. Η Βασίλισσα του Νερού, το μεγαλύτερο λάθος της που κάνει, είπαμε, είναι να δίνει τα πάντα χωρίς να κρατάει κάτι για αυτήν. Δεν κάνει δεύτερες σκέψεις, είναι ανοιχτό βιβλίο, τα δίνει τα πάντα. Βέβαια
Βέβαια πάντα πολεμάει για την αγάπη και στο τέλος είπαμε θα κερδίσει, αλλά στη διαδρομή θα πληγωθεί πολλές φορές. Πάμε λοιπόν με την κάρτα του Σκορπιού. Εδώ τώρα ήρθε η ώρα να φανερωθούν όλα, να πέσουν οι μάσκες που λέμε, θα φανερωθούν τα πάντα. Και πρώτα απ' όλα θα φανερωθεί στον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει ένας άλλος του εαυτός, που ίσως και ο ίδιος να μην τον ήξερε. Δηλαδή, γι' αυτό σου είπα θα δεις μεγάλες αλλαγές. Ένας εαυτός ο οποίος είχε πολύ κακία και έσταζε το στόμα του δηλητήριο στο παρελθόν. Ενώ τώρα δείχνει το πρόσωπό του πιο καθαρό, πιο ξεκάθαρο, πιο ξέρω τι θέλω. Ενώ πριν δεν μας έδειχνε, δεν μας έλεγε. Είναι μια κάρτα που μιλάει για μυστικά, για έναν άνθρωπο που κλείνεται στον εαυτό του. Για έναν άνθρωπο που μπορεί να έκανε και αυτός, όχι μπορεί, άπιστος στο παρελθόν. Κοιτούσε την καλοπέραση, ένας άνθρωπος με ιδιοτροπίες, ένας άνθρωπος με ιδιαιτερότητες, ευαισθησίες ιδιαίτερες που δεν μπορεί να τις καταλάβει ο καθένας μας. Ευαισθησίες, παράδειγμα, άμα δεν του πεις αγαπώ μία μέρα, να κλειστεί στον εαυτό του 5 εβδομάδες και να μην ξέρεις γιατί. Και να μην στο έχει πει. Και μετά όταν θα στο πει αργότερα, σε 5 χρόνια, θα σου πει τότε δεν μου είχες πει αγαπώ την Πέμπτη και πεις κατάλαβες για τι πράγμα μιλάω. Είναι ιδιόρυθμος άνθρωπος. Είναι πολύ απλός, θέλει πολύ αγάπη και ό,τι δίνεις να έχει μια σταθερότητα. Εάν μπερδεύεσαι και τη μία μέρα δείχνεις άλλο και σε 2 μέρες δείχνεις άλλο, θα μπερδευτεί και χάνεται, κλείνεται. Και δεν πρόκειται να μιλήσει, γιατί αν δεν νιώθει την αγάπη της πίθα στα μάτια σου, δεν ανοίγεται με τίποτα. Θέλει συνέχεια τέτοια πράγματα. Καταλαβαίνεις, άστα να πάνε. Ή έχεις μπλέξει, αλλά τι να κάνουμε, καρμικό είναι αυτό, είπαμε μαθήματα. Το ωραίο της υπόθεσης είναι τα 6 ξύφη. Επίσης μας μιλάει και για αποστάσεις εδώ, έτσι, χιλιομετρικές. Το είπαμε, ειδικά αν υπάρχει το εξωτερικό, εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά. Τι έλεγα με τα 6 ξύφη. Αυτές οι αλλαγές, 6 ξύφοι αλλαγές, κάρτα θανάτου αλλαγές, φαντάσου τώρα χαμός, πραγματικά θα σε κάνουν, ειδικά και τα αγόρια. Τα αγόρια θα τα κάνουν πιο όρημα, πιο αναλαμβάνω τις ευθύνες. Αλλά τη γυναίκα την αλλάζει σε όλα. Το ντύσιμό σου θα αλλάξει τελείως διαφορετικό. Τελείως διαφορετικό. Και η αλήθεια είναι ότι εγώ σήμερα έτσι σκεφτόμουν το πρωί, ότι πρέπει να αλλάξω κάποια πράγματα στο ντύσιμό μου. Δηλαδή φοράω πολύ μονόχρωμο. Δεν πρέπει. Θέλω να βάλω πιο χρωματιστά τώρα. Έτσι μου τη βάρισε. Το σκεφτόμουν δηλαδή πρέπει να πάρω ένα συνολάκι το οποίο μπλούζα, παντελόνι, τέλος πάντων, που να είναι χρωματιστό. Δηλαδή σου μιλάω για τέτοια πράγματα. Θα μου πεις τώρα τι ρόλο παίζει αυτό στη σχέση. Μεγάλο. Το χρώμα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στις σχέσεις. Όχι, γιατί είναι ψυχολογία και το χρώμα μας φέρνει ψυχολογία. Το άρωμα μας φέρνει ψυχολογία. Τα πάντα. Τα πάντα. Βάζεις ένα άρωμα και λες δεν μου αρέσει καθόλου και σου χαλάει τη ψυχολογία σου. Λες ντύθηκα, στολίστηκα τώρα και έβαλα μια χαζομάρα, δεν μου αρέσει, δεν μου ταιριάζει. Ενώ άμα βάλεις το άρωμα που θα σου κάτσει, λες πω τώρα νιώθω πάρα πολύ ωραία με τον εαυτό μου. Δηλαδή μυρίζω και ερωτεύομαι εγώ ίδια τον εαυτό μου γιατί μυρίζω το άρωμα που με ξετρελαίνει. Με καταλαβαίνεις τι λέω, εννοείται ότι με καταλαβαίνεις, δεν λέω και κάτι wow. Γι' αυτό αυτές οι αλλαγές, θα τις κάνει και αυτός. Θα δεις αλλαγή ντυσίματος, θα δεις αλλαγή συμπεριφοράς. Επίσης ξαναλέω μετακινήσεις, παίρνοντας την κατάσταση στα χέρια του. Δηλαδή μπορεί στο παρελθόν να ήταν λίγο τεμπέλης, γιατί αυτός ο τύπος είναι και λίγο τεμπέλης. Τα θέλει τα χρήματα πιο έτοιμα, δεν γίνεται. Τώρα θα δεις ότι ναι, θα μοιραστούμε το ενίκιο, κατάλαβες, μοιρασιά ρε παιδί μου, δεν είχε μάθει να μοιράζεται, κάτι που ξέχασα να σου πω, δεν είχε μάθει να μοιράζεται, τώρα έχει και τέτοια πράγματα. Τέλος πάντων, με πολλά λόγια και με λίγα λόγια, αυτό το ζευγάρι είναι έτοιμο για την καινούρια αρχή. Την καινούρια αρχή μέσα από εκπλήξεις βέβαια, σημαντικές, και με τα 9 πεντάκτηνα
θα νιώσεις πόσο αξίζεις, θα πάρεις την αξία, θα δώσεις την αξία στον εαυτό σου. Μια πολύ καλή περίοδος για τα οικονομικά σου βγαίνει εδώ και κάποιες προσπάθειες είπαμε που έχεις κάνει μέχρι τώρα που θα αποδώσουν τώρα στα οικονομικά σου. Βγαίνουν. Μπορεί να έχεις μια ειδοποίηση από το εξωτερικό επίσης και να χαρείς πάρα πολύ, πάρα πολύ. Μια ειδοποίηση η οποία μπορεί να μετακινηθεί σε εσύ και κάποιοι να έχουν λίγο οικονομικό βάρος για να σε στηρίξουν στην αρχή, αλλά μετά θα τους το ανταποδώσεις στα μέγιστα γιατί θα πας σε κάτι που θα σου δώσει πάρα πολύ καλή ανταμοιβή σε αυτή την καινούργια αρχή. Βασίλισσα νερό, καρκίνος και βασίλισσα ξυφών ζυγός. Παρθένος και όλα τα ζώδια της γης, Ταύρος, Παρθένος, Εγώκερος και τι είπα, καρκίνος και ζυγός. Μπορεί να τα έχεις σε οροσκόπο και σε ζώδια αυτά. Αυτά μιλάω τώρα για τα επαγγελματικά σου που αφορούν εξωτερικό, ξέρεις. Ή τέλος πάντων μια δουλειά που έρχεται, που είχες πολύ καιρό που την περίμενες επίσης. Άρα λοιπόν, για να μην στα πολύ λέω, περιμένουμε πολύ καλές προτάσεις στα επαγγελματικά και περιμένουμε έναν βασιλιά πεντάκτηνων, ο οποίος έρχεται με υπότι νερού για τις μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας και ένα καινούριο ξεκίνημα έχοντας όλες τις πληροφορίες τώρα πια για να πετύχει. Πολύ ξαναλέω έντονα το εξωτερικό, έτσι. Και οι μετακινήσεις, μετακομίσεις και τα λοιπά. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτε ένα hype και κάνε εγγραφή στο κανάλι. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ γίνεται ένα βίντεο, ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Αν θέλεις επίσης, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά.